Κάτσε. Ξάπλα. Μπράβο. Μείνε. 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 Όχι. Ξάπλα. Μπράβο. Μείνε. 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 Μπράβο. Μπράβο. Άλλα. Μάρλι, τι θες? Τι θες, για πες. Για πες τι θες. Γιατί γκρινιάζεις? Τι θες? Τι θέλεις, για πες. Για πες. Τι, εδώ στο ντουλάπι θες κάτι? Όχι. Τι θέλεις? Τι θέλεις άραγε, που είναι λιχουδιές? Τι θες, Μάρλι? Τι είναι? Για πες. Τι θέλεις? Τι θες, βρε? Τι θες? Τι είναι? Τι είναι? Τι είναι? Τι θέλεις? Κάποιος πήρε πολλές λιχουδιές, μου φαίνεται. Ποια θες? Διάλεξε. Αυτή? Ωραία. Περίμενε. Αυτή εδώ σ' αρέσει? Κάτσε να σου βάλουμε. Μάρλι, κάτσε. Ξάπλα. Όχι. Ξάπλα. Μπράβο. Μείνε. Μείνε. Μπράβο, αγόρι μου. Καταβάλουμε τις λιχουδιές στις θέσεις τους. Μάρλι, κάτσε. Ξάπλα. Μείνε. Μείνε, όχι. Κάτσε. Ξάπλα. Ξάπλα. Μπράβο. Μείνε. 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 Μπράβο. Μπράβο το μωρό. Μπράβο το μωρό. Αλλό και καλησπέρα. Long time no see. Είπα να κάνω βιντεάκι εδώ πέρα στο πάρκο, στα γνωστά λιμέρια. Καιρό είχα. Έχω έρθει με το παιδί, το Μάρλι, εδώ πέρα. Ο οποίος δεν λένε ησυχάσει προς το παρόν, αλλά σε λίγο που θα του δώσω σημασία θα ησυχάσει. Κάτσε, αγάπη μου. Καλά, πες γεια σου. Κοίτα, πες πόσο καλό παιδί είσαι και τώρα σταμάτα να αγκαρίζεις. Κοίτα εδώ η ουρά. Πηγαίνει. Αυτά νομίζω από μένα. Θα τα πούμε. Αλλά έτσι είπα να πω ένα γεια σκαστό. Άντε, bye. Πού είναι ο Μάρλι? Πού είναι ο Μάρλι? Ποιο είναι το καλύτερο παιδί? Ποιο είναι το καλύτερο παιδί? Κοίτα εδώ αυτή. Κοίτα εδώ αυτή. Ωραία. Θα πετάξεις λίγο. Θα απογειωθεί. Κοίτα, το ξέρω ότι δεν πρέπει να τρώω πατατάκια, αλλά πάρε ένα ζήτουλα.
Πάρε ένα παιδί. Τι είναι, τι θέλεις? Τι θέλεις? Ωραία παιδί σου, να ήσυχος. Μετά που άκουσες σακούλι, κατευθείαν ξεκίνησες. Σηκώθηκες, αναστατώθηκες εκεί πέρα και τώρα κάθεσαι και με κοιτάς με αυτά τα ματάκια. Όχι, πάρε ένα βλέμμα. Πάρε ένα βλέμμα. Μπορείς να αντισταθείς αυτό? Πρέπει να αντισταθείς γιατί μας χέζεις όλο το σπίτι σήμερα. Λοιπόν, εσύ τρως κονσέρβες διαιτητικές, δεν κάνεις να φας άλλο πράγμα. Το ξέρω ότι με καταλαβαίνεις, κατά βάθος ξέρεις ότι το κάνω για το καλό σου. Συμφωνείς, Μάρλεϊ? Πάρε μου σούδι. Μαρλή, τι κάνεις και μας κουράστηκες από το πολυτράβημα που μας έκανες στο πάρκο? Δεν δίνει σημασία το σκατούλι εδώ πέρα. Κοίτα εδώ ένα παιδί. Κοίτα εδώ ένα παιδί. Μια μουσούδα. Τι μουσούδα είναι αυτή? Γίτσες. Λοιπόν, γίτσες. Κοίτα εδώ ένα παιδί με την ωραία του την κουβερτούλα. Που θέλει χαβάκια. Θέλει χαβάκα. Κοίτα μια μουσούδα. Τι μουσούδα είναι αυτή? Πες τι μουσούδα είναι αυτή? Αλεπουδάκι. Αλεπουδάκι. Παιδιά. Παιδιά. Τι είναι αυτό? Κινητό. Θα τραβάνε βίντεο. Θα γίνει διάσημος. Κοίτα πως λιώνει. Λιώνει στα χάδια που του αρέσουνε αφού μας πέθανε στο τράβηγμα. Ναι. Ναι. Κουράστηκε το παιδί να μας τραβάει στο δρόμο. Κουράστηκε. Και τώρα ξεκουράζεται και η μαμά έρχεται και τον πειράζει και το χαϊδεύει. Αλλά δεν της λέει φύγε. Κατάλαβες γιατί είναι καλό παιδί. Είναι καλό παιδί. Έχει. Ποιο είναι αυτό το καλύτερο μωρό? Κοίτα το πατουσάκι. Πατουσάκι. Γεια σου πατουσάκι. Η χαζομαμά. Λοιπόν. Άντε. Θα αφήσουμε να κοιμηθείς. Όχι ότι θα καθίσεις για πολύ. Έλα. Παιδιά. Παιδιά με τη μουσούδα. Παιδιά. Αγάπη μου εσύ. Αυτούμπες μου εσύ. Και καλά αυτούμπες. Χτενισμένες αυτούμπες, γιατί είσαι καλό παιδί και κάτσε και σε χτενίσαμε. Το καλύτερο παιδί του κόσμου. Λοιπόν, εντάξει, φτάνει αυτά. Πολύ συμβίξε με την κάμερα. Φτύστε τον παιδιά. Λοιπόν, άντε, γεια. Γεια σας.